Εδώ είμαστε. Είμαστε ανάμεσα σε δύο μοτοσυκλέτες σκούτερ της BMW, οι οποίες δεν μοιάζουν καθόλου, αλλά είναι ίδιες. Λοιπόν, εκ αριστερών μου το C400 GT στην καλύτερη χρωματική επιλογή του, το Triple Black, και εκ δεξιών μου η έκδοση Sport, το C400X, επίσης στην καλύτερη χρωματική του επιλογή. Μιλάμε πανέμορφο μηχανάκι, προσωπικά μου αρέσει πολύ. Λοιπόν, αυτές οι δύο μοτοσυκλέτες μοιράζονται πάρα πολλά πράγματα. Λοιπόν, το πρώτο και το σημαντικότερο που τις κάνει να ξεχωρίζουν κιόλας είναι τα εξαιρετικά τους φρένα. Έχουν G1 δαγκάνες, τετραμπίστονες, ακτινικές και φρενάρουν σαν να είναι αλεξίπτωτα τη Simpson από πίσω και ανοίγουν, δηλαδή άγκυρες. Επίσης έχουν το ίδιο ακριβώς πλαίσιο, έχουν τις ίδιες ζάντες, έτσι. Σε κάποιες περιπτώσεις έχουν και τον ίδιο εξοπλισμό, παραδείγματος χάρη το Flexi Case, ο χώρος οπτισσόμενος κάτω από τη σέλα που έχουν σε αυτή τη μοτοσυκλέτα, ακριβώς το ίδιο σύστημα έχουμε και σε αυτήν στάνταρ. Σε κάποιες άλλες περιπτώσεις έχουμε ίδιο εξοπλισμό κατ' επιλογή, δηλαδή το connectivity που υπάρχει εδώ πέρα, που είναι στάνταρ εδώ, μπορεί να υπάρχει και εδώ πέρα σαν εξτρά. Όπως επίσης το keyless που υπάρχει εδώ πέρα σαν στάνταρ, μπορεί να υπάρχει και εδώ πέρα σαν εξτρά. Επίσης έχουμε τα δύο ντουλαπάκια που είναι ολόιδια και κινητήρα μονοκύλινδρο, εκεί στα 35-34 άλογα περίπου, με αντίστοιχα NM, άνετο, 350 κυβικά, υδρόψυχτο, με ωραίο δρόμο και με μία άνεση να κυκλοφοράει στην Εθνική Οδό στα 120 χιλιόμετρα άνετα, με άνετο ρεπρίζ για παραπάνω. Έτσι. Εκεί όμως σταματάνε και οι ομοιότητες για αυτά τα δύο μηχανάκια. Και γιατί σταματάνε? Γιατί επί της ουσίας μπορεί να είναι ίδια, αλλά είναι τόσο διαφορετικά στη χρήση, όσο διαφορετικά είναι και στην όψη. Τόσο ίδια και τόσο διαφορετικά. Τα έχουμε κάνει και τα δύο βίντεο. Οπότε έχουμε μια καλή άποψη και μάλιστα το Triple Black είναι και long test. Δηλαδή το έχουμε σκίσει, το είχαμε ένα μήνα το μηχανάκι. Ναι. Οπότε ξέρουμε και τα δύο μηχανάκια, και από την καλή και από την κακή. Βέβαια, το πρώτο πράγμα που κοιτάζει κάποιος όταν αγοράζει ένα μηχανάκι είναι το πόσο του αρέσει. Σημαντικό. Άρα θα περάσουμε τώρα να δούμε τα δύο μηχανάκια στην κίνηση, να δούμε πόσο ωραία είναι για τα μάτια μας, έτσι, και συνεχεία θα συζητήσουμε για τη διαφορά χρηστικότητας ανάμεσα σε αυτά τα δύο BMW μοτοσυκλετάκια, σκουτεράκια. Είναι ίδια? Όχι. Δεν είναι ίδια. Μοιράζονται τον ίδιο σκελετό, τον ίδιο κινητήρα, τις ίδιες ρόδες, τα ίδια φρένα, αλλά δεν είναι καθόλου ίδια. Όχι. Τα δύο μηχανάκια δεν είναι καθόλου ίδια. Το ένα μηχανάκι θα έλεγα ότι έχει το C400 GT, έχει προορισμό που λες έξω από την πόλη. Έξω από την πόλη και πολύ έξω από την πόλη. Και πολύ έξω από την πόλη. Και το X έχει προορισμό μέσα στην πόλη και λίγο. Πολύ μέσα στην πόλη. Ναι, καλά, πολύ μέσα. Βέβαια και τα δύο μπορούν να κάνουν και τα δύο. Σίγουρα. Αλλά είναι απίστευτο πως δύο μηχανάκια τα οποία είναι ίδια, αλλάζει απλά το κουστούμι, πως δύο μηχανάκια ίδια
είναι τόσο διαφορετικά. Το ένα είναι πολύ μαζεμένο. Φανταστείτε ότι όταν μιλάμε για το X, οι πατητήρες είναι πάρα πολύ μέσα και ο συνεπιβάτης δεν έχει καν όλο αυτό. Έχει ένα πατητήρα απλά που ανοίγει. Μπροστά όλα αυτά είναι minimal, μαζεμένα και βγαίνει ένα μικρό φεριγκάκι. Και το μηχανάκι είναι πολύ σπιρτόζικο και πολύ άνετο να ανεβοκατεβαίνεις, να καβαλάς κλπ. Μέσα στην πόλη. Γιατί φυσικά και αυτό το μαξιλαράκι εδώ που κουτουλάει το πόδι δεν το έχει. Αυτό αντίστοιχα, Γεωργία, είναι μεγάλο, είναι ογκώδες, είναι πάρα πολύ άνετο. Πολύ άνετο και φυσικά με τέτοιο μεγάλο ανεμοθώρακα είναι σίγουρα ο προορισμός του έξω από την πόλη. Από την πόλη. Έτσι. Τη ρόδα μέσα έτσι την έχει και το... Ναι, είναι και τα δύο έτσι. Λοιπόν, εσύ Γεωργία, ποια είναι η άποψή σου γι' αυτό? Γι' αυτό είναι ένα σκούτερ το οποίο είναι πάρα πολύ άνετο, πιο πολύ για εκτός, αλλά μπορεί να κάνει πολύ ωραία τη δουλειά μέσα στην πόλη. Ναι, σας αποδείξαμε Τα ίδια φρένα, τα πολύ καλά φρένα. Όχι, δεν είναι πολύ καλά τα φρένα, είναι απίστευτα τα φρένα. Τα φρένα των μηχανακιών αυτών είναι απίστευτα. Απίστευτα φρένα, ναι. Είναι η αλήθεια αυτή. Δηλαδή είναι φρένα που δεν σταματάνε απλά μια μοτοσυκλέτα 35 αλόγων όπως είναι αυτά. Μπορούν να σταματήσουν μοτοσυκλέτες 135 αλόγων. Βέβαια το πυρούνι δεν μπορεί να ανταποκριθεί σε μεγαλύτερη μοτοσυκλέτα από αυτήν. Λοιπόν. Και επίσης και ο δεύτερος αναβάτης είναι σε πολύ πιο άνετη θέση από το άλλο. Ναι, και το άλλο βέβαια είναι άνετο, αλλά ξέρετε, είναι αυτό που λέει. Αυτό είναι GT. Το άλλο είναι X. Είναι αλανιάρικο. Αυτό είναι GT. Και έρχομαι τώρα στη βασική ερώτηση, Γεωργία. Μάλλον πριν πάω στη βασική ερώτηση. Και ποιο σου αρέσει παραπάνω? Ποιο μου αρέσει εμφανισιακά? Ναι. Το X. Το X στην έκδοση την άσπρη μπλε κόκκινη είναι του απιστεύτου. Δηλαδή είναι πολύ όμορφο μηχανάκι. Ξέρεις, το άσπρο με την μπλε τη ζάντα και τα κόκκινα μπλε πάνω είναι πολύ όμορφο. Συμφωνούμε σε αυτό? Συμφωνούμε. Λοιπόν, και προχωράμε. Εάν έπαιρνες ένα από τα δύο, ποιο θα έπαιρνες και γιατί? Αν έπαιρνα ένα από τα δύο, θα έπαιρνα το X. Γιατί? Πρώτον, γιατί δίνω μεγάλη σημασία στην εμφάνιση. Πιο πολύ απ' όλα. Δεύτερον, γιατί μου αρέσει που είναι πιο στενό, πιο γρήγορο, πιο σπορ. Και τρίτον, γιατί δεν το χρησιμοποιώ τόσο πολύ για εκτός πόλης. Κάνε μου και εμένα την ερώτηση. Γιάννη, πες μου σε παρακαλώ, γιατί θα ήθελες ένα GT ή γιατί θα ήθελες ένα X? Ποιο από τα δύο θα ήθελες? Ένα X θα το ήθελα διακαώς, γιατί είναι κουκλί ζωγραφιστό μόνο στην άσπρη έκδοση με τα μπλε κόκκινα αυτοκόλλητα. Τίποτε άλλο. Ούτε μαύρο με κόκκινα, τίποτα. Το άσπρο με τα μπλε κόκκινα αυτοκόλλητα. Είναι κουκλί ζωγραφιστό. Ένα GT. Ένα GT θα το ήθελα εάν είχα πολύ συχνά να κάνω μία διαδρομή από 20 χιλιόμετρα και πάνω έξω από την πόλη. Λοιπόν, και τώρα, γιατί δεν θα έπαιρνες ένα X ή γιατί δεν θα έπαιρνες ένα GT? Δεν θα το έπαιρνα γιατί με προβληματίζει ο χώρος που έχει κάτω από τη σέλα. Ακριβώς το ίδιο και εγώ. Γιατί όμως? Γιατί εμείς θα χρησιμοποιούμε πολύ τα σκούτερ. Αν απλά ήταν να μεταφερόμαστε και να βάζουμε το κράνος μέσα, τότε θα ήταν όλα ok. Ναι. Συμφωνούμε? Συμφωνούμε. Το κλείνουμε? Ναι. Ιωάννης, εγώ. Αυτός, από εκεί. Όχι, δεν έχει Ιωάννης εδώ. Γεωργία. Κανένα πείμα σήμερα, γιατί είμαι σκληρός τύπος εγώ. Μικρό το μας βιντεάκι. το κάνεις αυτό? Μικρό βιντεάκι, δεν θέλει, δεν θέλει πείμα. Είναι χωρίς καλλιτεχνία αυτό το βίντεο. Για τα κόκκινα φεγγάρια, Motorcycle Rock Show. Ευχαριστούμε που μας είδατε. Ευχαριστούμε.